Θα επιλύσουμε ένα απλό πρόβλημα που αφορά την ένταση στο ηλεκτρικό πεδίο. Η εκφώνηση της άσκησης λέει το εξής, ότι έχουμε ένα δοκιμαστικό φορτίο Q1 ίσον με 2 μικροκουλόμπ, το οποίο βρίσκεται σε μια θέση σίγμα ενός ηλεκτρικού πεδίου και δέχεται μια δύναμη μέτρου 2/10⁻³ νιούτον και η δύναμη αυτή έχει κατεύθυνση κατά τη θετική φορά του άξονα Χ. Το σημειώνω, διότι η δύναμη είναι διανυσματικό μέγεθος και πρέπει να γνωρίζουμε μέτρο και κατεύθυνση. Και μας ζητάει να βρούμε στη θέση σίγμα την ένταση του ηλεκτρικού πεδίου στη θέση σίγμα, καθώς επίσης και να υπολογίσουμε τη δύναμη που θα δεχτεί ένα άλλο φορτίο στην ίδια θέση, το οποίο είναι αρνητικό, ίσον με -4 μικροκουλόμπ. Λοιπόν, αυτά είναι τα δεδομένα της άσκησης. Για τη λύση κάνουμε ένα απλό σχηματάκι. Φτιάχνω τον άξονα Χ, φτιάχνω μία θέση σίγμα στην οποία έχω τοποθετήσει το φορτίο Q1 και σημειώνω τη δύναμη την οποία μου δίνει η άσκηση. Αυτή θα είναι η δύναμη F που δέχεται το φορτίο Q1 που βρίσκεται στη θέση σίγμα από το ηλεκτρικό πεδίο. Λοιπόν, το φορτίο Q1 πρόκειται για ένα θετικό φορτίο. Από την θεωρία και από τον ορισμό της έντασης γνωρίζουμε ότι η ένταση είναι ένα σταθερό πηλίκο, το οποίο ορίζεται ως το πηλίκο της δύναμης που δέχεται ένα δοκιμαστικό φορτίο Q σε μια θέση σίγμα, όπως συγκεκριμένα, προς το φορτίο αυτό. Από αυτόν τον τύπο συμπεραίνουμε ότι όταν το φορτίο Q είναι θετικό, τότε η ένταση και η δύναμη είναι δύο διανύσματα ομόρροπα. Ενώ όταν το φορτίο Q, το δοκιμαστικό φορτίο το λεγόμενο, είναι αρνητικό, η ένταση και η δύναμη είναι δύο διανύσματα αντίρροπα. Στο πρώτο ερώτημα που επιλύουμε αυτή τη στιγμή, προφανώς αφού το Q1 είναι θετικό, η ένταση στη θέση σίγμα θα είναι ομόρροπη με την δύναμη που δέχεται το φορτίο στη θέση αυτή και το μέτρο της. Άρα λοιπόν η ένταση ομόρροπη με τη δύναμη, και μιλάμε για την ένταση πάντα σε ένα σημείο, και η ένταση θα έχει μέτρο που θα δίνεται από αυτό το πηλίκο. Δηλαδή, κάνοντας την αντικατάσταση, προκύπτει ότι η ένταση θα είναι 2/10⁻³ που είναι το μέτρο της δύναμης προς το φορτίο Q1, όπου θέλει προσοχή διότι δίνεται σε μικροκουλόμπ, οπότε εγώ πρέπει να το μετατρέψω σε κουλόμπ. Ως γνωστόν, το μικρο είναι ένα πρόθεμα της τάξης του 10⁻⁶ μπροστά από οποιαδήποτε μονάδα. Άρα λοιπόν το Q1 θα είναι 2/10⁻⁶ κουλόμπ. Αντικαθιστώντας το Q1 λοιπόν και κάνοντας τις πράξεις, προκύπτει ότι το μέτρο της έντασης θα είναι 10⁻³ μονάδες έντασης, οι οποίες ως γνωστόν είναι 10 νιούτον ανά κουλόμπ. Αυτό
Αυτά για το πρώτο ερώτημα. Στο β' ερώτημα, η άσκηση αναφέρει ότι στην ίδια θέση σίγμα έχουμε τοποθετήσει τώρα ένα Q2 αρνητικό φορτίο. Προφανώς η ένταση στο σημείο σίγμα είναι ανεξάρτητη από το τι τοποθετούμε στη θέση αυτή. Άρα λοιπόν η ένταση παραμένει όπως και πριν, ίδιας κατεύθυνσης και ίδιου μέτρου. Στην περίπτωση όμως αυτή, η δύναμη που θα δεχτεί το φορτίο στη θέση σίγμα θα είναι αντίρροπη της έντασης, καθώς ξανατονίζω ότι το Q2 είναι αρνητικό. Η δύναμη σε αυτή την περίπτωση, F2 ας την πω, θα προκύψει από τον αντίστοιχο τύπο που χρησιμοποίησα πριν, όπου η ένταση στο σίγμα είναι αυτή που βρήκαμε πριν. Αυτή είναι η ένταση στο σίγμα. Άρα λοιπόν η δύναμη F2 θα είναι ίση με αυτό το γινόμενο. Και εδώ εννοείται ότι τοποθετούμε το Q2, οπότε ο τύπος έχει τη μορφή του Q2. Άρα θα είναι 10 στην τρίτη επί το Q2, που και αυτό θα το κάνω επί 10 στη μείον 6. Ψοχή. Άρα λοιπόν θα είναι 4 επί 10 στη μείον 6. Άρα το μέτρο της δύναμης θα είναι 4 επί 10 στη μείον 3 νιούτον. Θυμίζω λοιπόν, η ένταση σε ένα σημείο σίγμα είναι ανεξάρτητη από το τι τοποθετείται στο σημείο σίγμα. Εξαρτάται μόνο από την πηγή, όπως λέμε, του πεδίου. Έτσι λοιπόν, στη θέση σίγμα η ένταση θα είναι διαρκώς σταθερή. Είτε τοποθετούμε Q1 είτε τοποθετούμε Q2. Η δύναμη βέβαια που δέχεται κάθε φορά το δοκιμαστικό φορτίο μεταβάλλεται ανάλογα με την τιμή του δοκιμαστικού φορτίου.